Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείτε, αν θέλετε, να πατήσετε το καμπανάκι, ώστε να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Εδώ δηλαδή είμαστε για να περνάμε καλά, για να περνάμε όμορφα. Αυτό δεν σημαίνει ψυχαγωγία. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ναι, βεβαίως μπορεί να βρίσκεται κοινά σημεία στα ανοίγματα που παρακολουθείτε. Όμως δεν σημαίνει αυτό κατά ανάγκη ότι αντίστοιχα θα υπάρξει αυτή η εξέλιξη που θα δούμε στο άνοιγμα και στη δική σας ζωή. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Κάποιος σ' αγαπάει πολύ. Επιλέγετε αμέθιστο, τι λέω, ό,τι να είναι, ροζ χαλαζία και μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένοι και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος είναι αυτό που σας αγαπάει πολύ ή πια για τους κυρίους της παρέας μας, έτσι. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, εδώ κάτι θέλετε να ξεκινήσετε εσείς ή μπορεί να έχετε κάνει μια καινούρια γνωριμία. Γιατί έχουμε ακόλουθο και οι ακόλουθοι σαν τους άσους δηλώνουν τα πρώτα στάδια. Έτσι και ο συγκεκριμένος και όλα στα αισθηματικά δηλώνει ακριβώς αυτό. Τις πρώτες γνωριμίες. Φτάνει και μέχρι τα πρώτα ραντεβουδάκια να ξέρετε. Και από τον ακόλουθο πάμε κατευθείαν και πέφτουμε σε ένα βασιλιά των ράβδων. Οκ, μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, βασιλιάς των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Μάλιστα, παιδιά, εδώ έχουμε αγάπη μεγάλη, έτσι. Τεράστια. Δίδυμη εδώ. Παιδιά, τι γίνεται. Τι γίνεται. Βασίλισσα των ράβδων και βασιλιάς των ράβδων. Κρυός. Λέων, δίδυμος. Οκ. Καλά, δεν το πιστεύω. Θα πάμε σε κανένα πάρτι, μάλλον εσείς θα πάτε σε πάρτι και θα έχει πάρα πολύ κόσμο εκεί. Οκ, μια χαρά είναι. Λοιπόν, έχουμε τα τρία ζώδια της φωτιάς πάντως, εδώ. Ήρθε και ο τοξότης που μας έλειπε. Να συνεχίσω να... Εντάξει. Οκ, τέλεια. Νάτος και ο ακόλουθος κούπα. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Τι γίνεται, πείτε μου σας παρακαλώ. Εντάξει, έρχεται εδώ και αυτός ο άγγελος της εγκράτειας να αναμίξει το νερό με τη φωτιά για να ισορροπήσει τα πράγματα. Γιατί εδώ γίνεται ένας πανικός, μα πανικός όμως, χωρίς πλάκα. Όχι σας αγαπάει μόνο. Αγάπη, πάθος, συναίσθημα. Τι να πω, δηλαδή... Δεν ξέρω τι να πω, αλήθεια. Έχω χάσει τα λόγια μου. Από τη μία χαίρομαι πάρα πολύ όταν έχω έτσι όμορφα ανοίγματα και στεναχωριέμαι όταν είναι πολύ, έτσι, δεν είναι θετικά τα ανοίγματα. Τουλάχιστον είπαμε, εδώ είμαστε για να περνάμε καλά, παιδιά. Λίγο να ξεχνιέστε και από την καθημερινότητά σας και από τα προβλήματά σας. Τουλάχιστον γιατί να μην ακούτε κάτι θετικό.
Αλλά πέσαν όλα μαζί τα θετικά, ρε παιδιά. Λοιπόν, τέλος πάντων, έχουμε ένα ζευγάρι. Βασιλιάς των Ράβδων και Βασίλισσα των Ράβδων. Είναι πάρα πολύ δυνατό αυτό το ζευγάρι, να ξέρετε, και αλληλοσυμπληρώνεται κιόλας. Γιατί, θα σας πω, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες που δεν έχουν, στα χαρακτηριστικά τους τώρα λέμε έτσι, δεν έχουν καθόλου υπομονή. Εδώ όμως ο βασιλιάς είναι ο μόνος που έχει υπομονή στα μπαστούνια. Εδώ ο υπότης και η βασίλισσα πολύ ανυπόμονοι. Άμα κάτι δεν γίνει την ώρα που το θέλουν, θα το παρατήσουν. Και αυτό είναι πολύ αρνητικό. Έτσι, γιατί εντάξει, δεν είναι, πρέπει να έχουμε υπομονή. Τα λέει εδώ η Εγκράτη, αλλά δεν την ακούει κανένας. Λοιπόν, τώρα, οι εραστές είναι μια κάρτα την οποία πολύ σπάνια, μα πάρα πολύ σπάνια, ερμηνεύω ως αγάπη, έρωτα, πάθος κλπ. Όμως, όπως το λέω πάρα πολλές φορές, έχει μεγάλη σημασία η απεικόνηση. Ποια ταρό χρησιμοποιούμε, πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ λοιπόν είναι όλο το βάρος δίνεται στη σχέση και γι' αυτό σας δείχνω την εικόνα για να το δείτε ότι ακριβώς έτσι είναι. Άρα μιλάμε για μια πολύ μεγάλη αγάπη. Πιστεύω δεν είναι δυνατόν να έχετε ζήσει μια τόσο μεγάλη αγάπη και να μην το ξέρετε. Που βέβαια, κάτι έγινε νομίζω και χάλασε. Δεν έχω σαφείς ενδείξεις αυτή τη στιγμή. Έχω μια μερική επιπολαιότητα, μπορώ να πω. Και άλλη εδώ λίγο επιπολαιότητα μπορώ να πω, γιατί ο κόλφος κούπα αντιστοιχίζεται με την ηλικία της εφηβείας. Και εκεί βέβαια εντάξει υπάρχει ανοριμότητα, υπάρχουν σκαμπανεβάσματα συναισθηματικά, εδώ αυτός είναι ανυπόμονος και βιάζεται και είναι και επιπόλαιος, εντάξει, είναι υπότης, δεν έχει γίνει ακόμα βασιλιάς ο καημενούλης. Η Εγκράτεια όμως έτσι μου δίνει την αίσθηση ότι υπάρχει μία συμπαντική έτσι ενέργεια να είστε και πάλι μαζί. Δεν ξέρω βρε παιδιά. Θα το δούμε και παρακάτω, για να δούμε. Πάντως πολύ σούπερ ξεκινήσαμε, δεν έχετε παράπονο. Όχι σας αγαπάει, αλλά χαμός έγινε εδώ. Πήραμε φωτιά καταρχάς, να τα λέμε και αυτά. Ποια είναι αυτή η πονηρία που την ξέρετε? Αν την ξέρετε να την απομακρύνετε. Η δική σας η κατάσταση μου φαίνεται πηγαίνει πολύ σοβαρά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι κάποιες ενδείξεις έχουμε εδώ, για να λέμε και του στραβού το δίκιο. Έστω και για έναν από εσάς ή για μία από εσάς μπορεί να ισχύει αυτό που θα πω, έτσι. Μιλάμε και για πρόταση γάμου, παιδιά, για δέσμευση, μακροχρόνια δέσμευση. Η κατάσταση, αν δεν είστε αυτή τη στιγμή μαζί, γιατί κάποιοι μπορεί να είστε μαζί, και έτσι να θέλετε να δείτε τις ενέργειες αν όντως αυτή η σχέση προχωράει έτσι όπως εσείς το νομίζετε. Λοιπόν, για κάποιες και για κάποιους παιδιά ισχύει αυτό και μπορεί να έχετε και πρόταση γάμου. Και όσοι το επιθυμείτε σας το εύχομαι ολόψυχα. Κάποιοι άλλοι μπορεί να μην είναι πρόταση γάμου, αλλά να είναι ας πούμε ένα δώρο. Αλλά όπως και να το κάνουμε, περισσότερο έχει να κάνει με τη δέσμευση του γάμου. Οκ. Λοιπόν, είναι η αρμονία. Είναι πολύ δυνατή κάρτα και επηρεάζει τις αρνητικές. Τι είπα, είναι πολύ αρνητική, συγγνώμη. Είναι πολύ θετική κάρτα και επηρεάζει τις αρνητικές, τους κατεβάζει αυτή την ενέργεια. Είναι μια κάρτα που φέρνει σταθερότητα σε ένα ζευγάρι. Είναι σαν να υπογράφεται ας πούμε ένα συμβόλαιο, υπόσχεση, έτσι, δέσμευση. Έχει όλες τις θετικές ενέργειες. Είναι το σύμβολο της ολοκλήρωσης και της αιώνιας αφοσίωσης. Όλα αυτά τα πολλά και τα ωραία και τα ποιητικά, άρα
και την άλλη που την απαλύνει και εδώ, δεν ξέρω εσείς είστε που τα περνάτε όλα στο μικροσκόπιο ή η άλλη πλευρά. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία εξελίσσεται εδώ η κατάσταση. Καλά, πέσαν πάρα πολλές, εντάξει, είπαμε να πέσει μία, να πέσουν δύο, αλλά... Εδώ ήρθε να προσθεθεί και το ζώδιο του ζυγού. Έχω πει τα ζώδια, νομίζω το έχω πει, Έχουμε 2 φορές το ζώδιο του τοξότη, δεν θυμάμαι αν το έχω πει αυτό. Με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Το ζώδιο του κρυού, το ζώδιο των διδήμων και του λέοντα. Οκ, και το ζώδιο του ζυγού τώρα. Τι γίνεται εδώ. Εδώ λοιπόν έχω να σας πω ότι οι εξελίξεις δεν θα τρέξουν. Τι να κάνουμε, έχουμε τον άσο πεντάκτηνο εδώ, παιδιά, που πατάει φρένο, ενώ εδώ είναι ξέφρενες ταχύτητες. Με τα μπαστούνια δεν τα πιάνει κανείς, τα μπαστούνια τρέχουν και εμείς ακολουθούμε από πίσω, ας πούμε, κάπως έτσι. Εδώ ο άσος πεντάκτηνο πατάει φρένο, πολύ γερό φρένο, και έχουμε και το 8 πεντάκτηνο εδώ, λέει ότι υπάρχουν στάδια τα οποία πρέπει να περάσουν δεύτερη φορά το ζώδιο του λέοντα, με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Οκ. Μία τελευταία καρτούλα. Μάλιστα. Μπήκε και το ζώδιο του Σκορπιού στην παρέα μας με την κάρτα του θανάτου. Λοιπόν, σας είπα από την αρχή που ξεκίνησα το άνοιγμα ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που σας αγαπάει πάρα πολύ και θέλει να είστε μαζί. Και θέλει να είστε μαζί σε μια σχέση δεσμευτική, όμορφη, σταθερή κλπ. Εδώ λοιπόν θεωρώ ότι οι 2 τελευταίες κάρτες που άνοιξα, μεγάλη αρκάνα, έτσι διευκρινιστικές, μας δηλώνουν τη συμφιλίωση και την αναγέννηση της σχέσης από τις τάχτες της. Και αυτό νομίζω ότι είναι μεγαλειώδες και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα, εννοείται πάντα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή που σας αγαπάει πολύ. Καλά, τέλεια κάρτα πετάχτηκε, παιδιά. Τέλεια κάρτα για τα αισθηματικά, έτσι. Είναι μια κάρτα που δείχνει, είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή και αυτή η τελευταία εμφανίζεται πολύ συχνά. Να εμφανίζεται και κάθε μέρα, δεν έχουμε πρόβλημα, και πολλές φορές τη μέρα. Επίσης, τι θέλουμε. Λοιπόν, η κάρτα του ήρωα και του νικητή, η οποία είναι πάρα πολύ θετική, είτε για επαγγελματικά, είτε για τα αισθηματικά, δείχνει πάθος, ένα ζευγάρι που έχει πολύ έντονη ερωτική έλξη και που έχει παρόμοιους στόχους, απολαμβάνει να περνά χρόνο μαζί. Τώρα εντάξει, όταν μου απαντάνε οι κάρτες ακριβώς στο ερώτημα που βάζω ή στο θέμα που βάζω την κάθε φορά, εγώ τρελαίνομαι από τη χαρά μου. Άσο σκούπα. Φυσικά και κάποιος αγαπάει πάρα πολύ. Και πάρα πολύ πραγματικά όμως. Για να δούμε, θα πάμε τώρα να δούμε ποιος ή ποια είναι. Βασιλιά πεντάκτηνο βλέπω, μάλιστα. Οκ, παιδιά, εντάξει. Έχω κατά νου μια κοπελιά συγκεκριμένη και θα της πω ότι πολύ καιρό είχα να κάνω τέτοιο άνοιγμα εδώ.
που να με παραπέμπει κατευθείαν στη δική της την υπόθεση. Και είχα χαρεί, για να πω την αλήθεια, όπως φαντάζομαι θα είχε χαρεί και εκείνη. Λοιπόν, τέλος πάντων, κοιτάξτε, ότι κάποιος σας αγαπάει πολύ, το θεωρώ εδώ με τις κάρτες που έχω αδιαπραγμάτευτο, έτσι. Δεν το συζητάμε. Έχω το βασιλιά πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Έχω το βασιλιά σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Υδροχόου. Και έχω και το άρμα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Τώρα το θέμα είναι ότι με αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορείτε να είστε μαζί. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο εδώ, διότι είναι εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Η υπόθεση μεταξύ σας έχει πάρα πολλές αντιθέσεις, μη συμβατές καταστάσεις ή ανθρώπους μεταξύ τους, άρα ή κάποιοι έτσι είναι σχέση εξ αποστάσεως για κάποιους, για κάποιες. Κάποια στιγμή, ξέρετε, ίσως αυτός ο άνθρωπος πάρει μια πολύ δύσκολη απόφαση. Δεν μας δίνεται όμως ο χρόνος, το πότε θα το κάνει και αν θα το κάνει. Από εκεί και πέρα ταλαιπωρείτε, δεν κοιμάτε τα βράδια, είναι με τις σκέψεις σας και είπαμε, έτσι η αγάπη είναι εδώ. Είναι η κάρτα που πετάχτηκε και δεν μπορούμε να την παραβλέψουμε. Ελπίζει πολλές φορές, έτσι σκάει ένα μικρό χαμογελάκι το χείλη του ή τα χείλη της και πιστεύει ότι αυτή είναι μια δύσκολη φάση, μια περίοδος ζωής η οποία θα περάσει και θα ξαναβγεί ο ήλιος στις ζωές σας, αλλά εκεί που το πιστεύει αυτό και εκεί που το σκέφτεται, συνειδητοποιεί την πραγματικότητα και πέφτει σε αυτό το λαβύρινθο που δεν οδηγεί πουθενά. Φυσικά ένας λαβύρινθος ποτέ δεν οδηγεί πουθενά. Και μετά ξαναήρθε η αγάπη. Δεύτερη φορά, γιατί η Σελήνη στην κυρία Λένορμαν δηλώνει και τα τρυφερά συναισθήματα, δηλώνει και την αγάπη. Άρα η αγάπη υπάρχει. Μάλιστα, λοιπόν. Έχω δύο κάρτες, οι οποίες είναι μεγάλη αρκάνα και οι δύο, και όταν αναφερόμαστε σε κάποιον τρίτο πρόσωπο, δηλαδή έτσι, αναφερόμαστε σε κάποιον άλλον, όχι σε εσάς, αυτό εννοώ τρίτο πρόσωπο, εδώ έχουμε μία πολύ μεγάλη αντίθεση. Έχουμε την κάρτα του μάγου και την κάρτα του αυτοκράτορα. Γιατί εδώ είναι σαν να δηλώνει ο άνθρωπος αυτός ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα, δεν μπορεί να διαχειριστεί, ας πούμε, την κατάσταση αυτή που βιώνεται, δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτή τη δυσκολία, το συναίσθημα, το ένα, το άλλο, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Δεν μπορεί να ανταπεξέλθει και να τα βγάλει πέρα. Και απ' την άλλη έχουμε έναν παντοδύναμο άνθρωπο. Μεγάλη σύγκρουση. Δεν ξέρω αν η κοινωνική του θέση είναι τέτοια που να έχει μία θέση, ξέρω εγώ, τι να πω τώρα, μπορεί να είναι και στρατιωτικός, μπορεί να είναι δικηγόρος, δικαστής, οτιδήποτε, ή να είναι διευθυντικός τέλεχος σε μια μεγάλη εταιρεία. Αυτό εννοώ. Αλλά το ένα δεν έχει καμία σχέση με το άλλο, γιατί άλλο πώς είμαι στην εικόνα μου την εξωτερική και άλλο πώς είμαι στις σχέσεις μου. Εδώ τώρα φαίνεται ότι κάποιες στιγμές έτσι αλλάζει, το γυρίζει όλο.
και σκέφτεται ότι θέλει να πολεμήσει τους δαίμονές του ή τους δαίμονές της. Για να δούμε όμως, θα κάνει κάτι. Για να τους πολεμήσει. Σε πρώτη φάση φαίνεται ναι, ότι κάτι θα κάνει. Αλλά για να δούμε. Μάλιστα. Εντάξει, δεν θα τους πολεμήσει κιόλας ακριβώς με την έννοια του τα φέρνω όλα μπροστά μου και τα αντιμετωπίζω. Θα είναι λίγο πιο πλάγια η προσέγγιση αυτή. Αναζήτηση ισορροπιών σίγουρα, εντάξει. Θεωρώ ότι το έχει ανάγκη ούτως ή άλλως, γιατί ένας άνθρωπος που είναι σε τόσο μεγάλη κόντρα, εντάξει, ζορίζεται και δυσκολεύεται πολύ. Κάποιες στιγμές είναι απόλυτα πειθαρχημένος ή πειθαρχημένη. Μετά πέφτουν στο συναίσθημα, δηλαδή έχουν τέτοια σκαμπανεβάσματα, μπορώ να σας πω, σαν να είναι μέσα σε ένα χαλασμένο σασέρ. Και να αποκατεβαίνουν. Αυτή την αίσθηση έχω. Παρ' όλα αυτά όμως, εδώ με την τελική κάρτα που έχουμε, φαίνεται ότι θα καταφέρει να βρει τις ισορροπίες του ή τις ισορροπίες της με όποιο τρόπο. Μας αυτό που μας ενδιαφέρει, σε όσους και όσες από εσάς ενδιαφέρει, έχουμε καθαρή απάντηση, σαφέστατη απάντηση στο ερώτημά μας, στο σημερινό μας θέμα. Ναι, κάποιος σας αγαπάει και σας αγαπάει πολύ, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια και δεν υπάρχει φως, ούτως ώστε να είστε μαζί. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος σ' αγαπάει εσένα πολύ. Για να δούμε. Τι υπέροχη κάρτα βάσης έχετε, τι υπέροχη καταπληκτική κάρτα. Είναι η κάρτα του ήλιου, έτσι, και πραγματικά σας εύχομαι όλα αυτά τα όμορφα και τα υπέροχα που φέρνει ο ήλιος να έρθουν στη ζωή σας. Επιτυχία, ευτυχία, καλή υγεία, τα πάντα όλα. Ό,τι προαγωγή, πλούτος, το φως στη ζωή σας, η ζωή σας να γεμίσει με χαμόγελα, με ζεστασιά. Καταπληκτική κάρτα. Η οποία βεβαίως μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος άνθρωπος είναι το κέντρο του κόσμου σας. Το κέντρο του κόσμου σου, ναι. Λοιπόν, εδώ έχω έναν υπότι πεντάκτηνο αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Οκ. Λοιπόν, ζώρικη κατάσταση είναι με αυτό τον υπότι πεντάκτηνο. Πολύ ζώρικη. Κούρες, τελεπόρια, από τη μία έχει ένα πάθος, θέλει να έρθει, να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, απομακρύνεται. Τι γίνεται εδώ, παιδιά, δεν υπάρχει καμία σταθερά, έτσι, από κάπου να πιαστούμε και να πούμε «ΟΚ», γιατί πάνω που πάμε να πιαστούμε από το καινούριο ξεκίνημα με πάθος, με ενθουσιασμό και με όλα αυτά τα θετικά συναισθήματα, έρχονται μετά οι υπόλοιπες κάρτες και μας γιώνουν τελείως. Φαίνεται ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία, καμία επαφή αυτή τη στιγμή με το συγκεκριμένο άνθρωπο. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πιθανό να έχει πάρα πολλές πληγές, να ξέρετε, και επίσης και αυτή την κάρτα την ανοίγουμε πάρα πολύ συχνά τελευταία.
Θα μου πείτε και ποιος δεν έχει πληγές. Έλα μου ντε, εγώ δεν γνωρίζω κανέναν. Λοιπόν, είτε βαθύτερες είτε λιγότερο βαθιές, πληγές έχουμε όλοι μας. Πολλές πληγές λοιπόν, οι οποίες χρειάζονται τουλάχιστον έτσι κάπως να τις δει, να τις αναγνωρίσει, γιατί αυτά τα βγάζει στις σχέσεις του. Αν δεν είστε εσείς, μπορεί να είναι κάποιος άλλος, να είναι κάποια άλλη, στο εργασιακό του περιβάλλον, παντού εν πάση περιπτώσει. Έτσι γίνεται με τις σχέσεις μας, με τις πληγές μας μάλλον. Τις βγάζουμε στις σχέσεις μας πάντα. Και κυρίως στις πιο κοντινές μας. Δεν είναι τυχαίο, ας πούμε, που τα παιδιά μας ποιον έχουν σάκο του box, τη μαμά. Γιατί ξέρουν ότι, ή εντάξει και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί και το μπαμπά, γιατί ξέρουν ότι εκεί η αγάπη είναι δεδομένη, δεν αλλάζει αυτό, οπότε χτύπα κι άλλο. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, τώρα, δύο εκδοχές θα δώσω εδώ για αυτές τις δύο κάρτες. Εδώ βέβαια έχουμε μια πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ θετική κάρτα, είναι το αστέρι. Είναι μια κάρτα ανάρρωσης και αυτό είναι καταπληκτικό γιατί ακολουθεί μια κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει και ασθένεια. Δεν ξέρω, όλη αυτή η δυσκολία που βλέπουμε σε αυτόν τον άνθρωπο, αν οφείλεται στο ότι ο ίδιος ή η ίδια είναι ασθενής, περνούν μια δοκιμασία ή κάποιος δικός τους άνθρωπος περνά μια δοκιμασία τέτοιου είδους. Θεωρώ με αυτή την κάρτα εδώ ότι υπάρχει περίπτωση να είναι πολύ μεγάλη στεναχώρια, δηλαδή κάτι να θέλαν να πετύχουν, να στοχεύανε ψηλά σε μία θέση, κάτι και δεν το πέτυχαν και αυτό να τους έχει ρίξει σε θλίψη, σε κατάθλιψη, σε απομόνωση και γενικά σε όλη αυτή τη δύσκολη φάση που βλέπουμε. Τι μας δίπλωσε, η αγαπημένη μου, δίπλωσε η αγαπημένη μου. Βέβαια, σήμερα νομίζω δεν εμφανίστηκε σε άνοιγμα, οπότε σου λέει δεν μπορώ να την αφήσω να στεναχωρηθεί. Λοιπόν, λατρεμένη αυτοκράτηρα. Και η κόντρα καλά κρατεί και προβλήματα υπάρχουν ανάμεσά σας. Έτσι, υπάρχουν δηλαδή, από τη μία μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι από μία άλλη χώρα και να έχετε χιλιομετρική απόσταση και όχι μόνο χιλιομετρική απόσταση, μπορεί να υπάρχει και διαφορά φυλής και οτιδήποτε άλλο. Από την άλλη μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που είναι υπέρ των ανοιχτών σχέσεων ή να ψάχνετε γενικά να ψάχνετε. Και ανταγωνιστικός παράλληλα ή ανταγωνιστική. Εδώ δεν έχω αγάπη, για να σας πω την αλήθεια. Βέβαια, πώς τολμώ να πω κάτι τέτοιο έχοντας εδώ την υπέροχη λατρεμένη μου αυτοκράτηρα. Θέλω λίγο να το επιβεβαιώσω, όχι γιατί δεν είναι μία κάρτα μεγάλη αρκάνα και γιατί δεν δηλώνει το συναίσθημα, αλίμονο, είναι το αρχέτυπο της μητέρας, δεν μπορεί να υπάρξει έτσι μεγαλύτερη αγάπη από αυτή, αλλά ήθελα κάπου, ξέρετε, και άλλο ένα παραθυράκι ας πούμε, εντάξει. Λοιπόν, όπως είδατε ένιξα πάρα πολλές κάρτες. Αυτό που ήθελα το πέτυχα, η αλήθεια είναι. Άνοιξα άλλη μία κάρτα που μιλά για αγάπη. Άρα σίγουρα κάποια σας αγαπά. Δεν μπορείτε όμως να είστε μαζί. Είναι τόσο πολύ ξεκάθαρο στο άνοιγμα, δεν μπορείτε να είστε μαζί. Τα εμπόδια ανάμεσά σας είναι ανυπέρβλητα. Δεν μπορείτε να τα προσπεράσετε και να είστε μαζί.
Τουλάχιστον στην παρούσα φάση, έτσι. Αγάπη υπάρχει όμως, αν μη τι άλλο τουλάχιστον. Με τα βασάνων και κόπων κατάφερα να το αποδείξω αυτό και πάρα πολύ χαίρομαι. Αλλά πολλά, δηλαδή πέρα από αυτά που σας είπα εδώ, κατ' επιλογή ενεργένης, έχουμε 2 φορές την κάρτα του κατ' επιλογή ενεργένη. Κάποιοι άλλοι είναι εγκλωβισμένοι σε μια δύσκολη κατάσταση από την οποία θεωρούν ότι δεν γίνεται, αδυνατούν να ξεφύγουν. Οπότε από όπου και αν το πιάσουμε, πραγματικά δεν μας αφήνει κανένα παραθυράκι ανοιχτό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι εδώ έχουμε μια μεγάλη δυσκολία και η τελική μου ερμηνεία είναι αυτή, ότι ναι, υπάρχει κάποιος που σας αγαπά πολύ. Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο και το ζώδιο των Ιχθύων. Δεν έχουμε άλλα ζώδια, παρότι έχουμε ανοίξει τόσες πολλές κάρτες. Έτυχε σήμερα, άλλη φορά έχουμε 100 ζώδια. Αυτά τα 2 ζώδια έχουμε σήμερα, με 2 υπότες και ναι, μεν υπάρχει αγάπη, αλλά τόσα πολλά εμπόδια που προς το παρόν δεν υπάρχει καμία περίπτωση να είστε μαζί. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εσείς εδώ θέλω να εστιάσετε, εδώ. Σε αυτή την υπέροχη κάρτα του ήλιου που σας εύχομαι να έρθει στη ζωή σας πάρα πολύ σύντομα και να σας φέρει όλα αυτά τα καλά και τα όμορφα που φέρνει ο ήλιος. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.